Στη σταύρωση τη σκέψη σταματώ. Ο νους παγώνει πάνω στις πληγές του. Εκείνου που μας χάρισε τον ουρανό, τις αμαρτίες μας μόνο κράτησε δικές του και τις αγόρασε πανάκριβα με το θεϊκό του αίμα και όχι μόνο με τα μαρτύρια επάνω στο σταυρό που του προξένησαν τον άρρητο τον πόνο. Όπως να υποφέρει ένας θεός είναι μεγάλος, ποιος πόνος να καλύψει το μέγεθός του, το άπειρο το φως, ποια πίκρα θα μπορούσε να αλείψει. Μόνο η πίκρα των αμαρτιών, της προδοσίας απ' τα πλάσματα του. Αυτή, ναι, του ήταν αρκετή που γεύθηκε από τα κτίσματα του, που ακούμπησε, μα πάνω στις πληγές που ανοίξαν πιο πολύ τώρα και τρέχουν. Το βάρος των ποικίλων αμαρτιών σηκώνουν όλο, Θεέ μου, πώς αντέχουν. Σε σκίζανε κομμάτια, σε σκοτώνανε. Το μέτωπό σου αυτές σου το τρυπούσαν. Για εκεί τα δώρα που σου δώσαμε, με την αγάπη σου ήταν ίσα. Στη ζυγαριά που ήταν ο σταυρός, δεν ισοβάθμιζαν χωρίς τα γιο σου αίμα και την ταπείνωση που ζήταγε ο εχθρός, αλλιώς η πληρωμή σου θα ήταν ψέμα. Κι εσύ του τα έδωσες, μα γι' αυτό ήσουν Θεός. Ένας Θεός μόνο θα δίνει τη ζωή του. Ήταν δική του, ήτανε το φως της άκρας, της τελείας ταπείνωσής του. Δεν το περίμενε με τίποτα ο εχθρός. Έξω έπεσε, αγόρασε την κόλασή του, γιατί το πλάσμα του κέρδισε ο Θεός, ο ίδιος διάλεξε θυσία επιλογή του. Για συνεχίσου, τον Θεό, τον ποιητή, τον καταδίκασαν τα κτίσματά του και στέκει ο δίκαιος αγόγγιστα εκεί να εξευτελίζουνε την ωραιότητά του. Όλα αυτά τα έκαναν οι αμαρτίες μας, πρέπει να τις μισήσουμε επιτέλους. Δέστε τον άνθρωπο, αυτό σταυρώθηκε, ήδη ξεκίνησε η αρχή του τέλους. Ας μην είμαστε άλλον αποφάσιστοι, είμαι εκείνον ή με τον εχθρό μας. Κυρίους δύο δεν γίνεται να έχουμε, ας τον πεθάνουμε λοιπόν τον εαυτό μας. Έχω ψυχή μου, τα αποφάσισα, το σταυρωμένο μου Χριστό θα ακολουθήσω. Κι αν τόσες αμαρτίες ήδη έκανα, όλες τις ζήτησε και θα του τις χαρίσω.